Είμαστε. Ας το κάνω λίγο. Πολύ ωραία, μπράβο, μπράβο σας παιδιά. Και κρατάει
Καλημέρα σας. Να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας, την οποία θα ζητήσουμε να την εξαργυρώσετε σε τρόφιμα μακράς διαρκείας. Η σημερινή εκδήλωση είναι μια συνεργασία της Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης και του Δήμου Βέρειας, η οποία έχει σκοπό να ευαισθητοποιήσει τους πολίτες και να προσφέρει ο καθένας, έστω και από το ειστέρημά του, τρόφιμα τα οποία θα δοθούν σε απόρους του Δήμου. Εξάλλου, η 19η Απριλίου είναι και η ημέρα φιλελληνισμού, λόγω της επετείου του θανάτου του Λόρδου Βύρωνα, και ταυτόχρονα Διεθνής ημέρα αλληλεγγύης. Μας τιμούν με την παρουσία τους η Δήμαρχος Βέρειας, ο Αντιδήμαρχος κύριος Μαυροκεφαλίδης και ο Πρόεδρος του νομικού προσώπου κύριος Παυλίδης του Δήμου Βέρειας. Η κυρία Δήμαρχος έχει το λόγο. Καλημέρα σε όλους. Μας έκανε τη χάρη, καλημέρα παιδιά, μας έκανε τη χάρη ο καλός Θεούλης και έχουμε μια τόσο όμορφη γλυκιά μέρα για να ανοίξουμε την ψυχή μας, να ανοίξουμε την καρδιά μας, και επειδή οι δήμαρχοι καλά είναι να μην μιλάνε πολύ, αλλά να αφήνουν τα παιδιά να μιλήσουν, γιατί από αυτό έχουμε ανάγκη, όλη η κοινωνία από αυτό έχει ανάγκη, να ακούσουμε λιγάκι τι θέλουν και τι χρειάζονται τα παιδιά μας, γιατί εμείς τη ζημιά που ήταν να κάνουμε την κάναμε. Γι' αυτό λοιπόν εγώ αντί για χαιρετισμό μου χάρισαν τα παιδιά του ένατου, που είναι το σχολείο που πήγαιναν και τα παιδιά μου εδώ στη γειτονιά, το σπίτι μου είναι εδώ. Λοιπόν, είναι ένα σχολείο λοιπόν και της δικής μου καρδιάς. Μου κάναν δώρο αυτήν εδώ την πολύ ωραία καρδούλα, η οποία γράφει κάτι πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Αυτή λοιπόν η καρδούλα όπως είναι θα μπει στο γραφείο του Δήμαρχου της Βέρειας, της Δημάρχου εμπροκειμένου, και θα δίνει ένα μήνυμα. Τι λέει αυτή η καρδιά? Λέει ότι η συνταγή της ευτυχίας για έναν καλύτερο κόσμο, λέει εδώ, είναι λίγα πολύ απλά πραγματάκια που μάλλον είναι δύσκολο να τα κάνουμε. Είναι η αγάπη, τα γράφουν τα παιδιά. Είναι η φιλία, είναι ο σεβασμός, τι σημαντικό πράγμα. Είναι η συμφιλίωση, είναι η αρμονία, η συνεργασία, η αισιοδοξία, με τον ωραίο τον καιρό και τα ωραία χαμόγελα, η αισιοδοξία, είναι η ελπίδα, είναι η αρετή, είναι η ειρήνη, είναι η καλοσύνη, ποιος την έχασε να τη βρούμε, είναι η ανθρωπιά, το ζητούμενο λέω εγώ, είναι ο ενθουσιασμός και βέβαια η ειλικρίνεια. Για να είμαστε ειλικρινείς λοιπόν, αυτό είναι το μήνυμα των παιδιών. Και πιστεύω ότι δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω. Είναι η συνταγή και λέει οδηγίες χρήσης. Ανακατεύουμε, μιας και της μόδας οι μαγειρικές στις τηλεοράσεις, όσο δεν έχουμε να φάμε τόσο μας δείχνουν συνταγές. Λοιπόν, ανακατεύουμε όλα τα υλικά και μοιράζουμε απλόχερα σε όποιον βρούμε μπροστά μας, όλα αυτά. Αυτό λοιπόν είναι και το μήνυμα το δικό μου. Να είστε καλά, αλληλεγγύη και να ξέρουμε τι γίνεται στη διπλανή μας πόρτα. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα όλοι εδώ για να ενώσουμε τα χέρια μας και να φωνάξουμε ο καθένας δυνατά και αποφασιστικά. Στο μετερίζει της ανθρωπιάς και στη τιμή στο χρέος, εκεί θα στέκω ώστε να ζω και εσύ είμαι τελευταίος. Για μια κοινωνία με ανθρωπιά, για ένα κόσμο καλύτερο, για μια υγεία μόλυντη, χωρίς
χωρίς τους ρήπους της δράσης και της συμπεριφοράς των ανθρώπων που είμαστε υποχρεωμένοι να παραδώσουμε σε εσάς, στα παιδιά μας. Ας αφήσουμε λοιπόν εσάς τα παιδιά να εκφραστείτε και ας ξεκινήσουμε με το τραγούδι «Να αγαπάς τα βουνά και τα πέλαγα». Σε έναν κόσμο που να μην έχει κακία ή διχόνια, κάπου που να υπήρχε αλληλοβοήθεια και αλληλοκατανόηση. Αυτό ονειρεύονται όλοι εκείνοι που παλεύουν για την αλληλεγγύη. Δυστυχώς όμως, η πλειοψηφία των ανθρώπων του κόσμου δεν νοιάζονται για τους συνανθρώπους τους. Οι περισσότεροι, όταν βλέπουν έναν άπορο στους δρόμους να αγωνίζεται για να ζήσει, ή δεν του δίνουμε τίποτα, ή του πετάμε ένα ξεροκόμματο και φεύγουμε με τη συνείδησή μας ήσυχη, νομίζοντας ότι τον βοηθήσαμε. Δεν είναι έτσι όμως. Όταν βοηθάς κάποιον, πρέπει να τον βοηθάς αληθινά. Του συμπαρεστέκεσαι, τον παρηγορείς, του προσφέρεις φαγητό, νερό και στέγη για όσο χρειαστεί. Γι' αυτό οι μαθητές του ένατου δημοτικού σχολείου προσπαθούν να διαδώσουν τη σωστή μορφή αλληλεγγύης μέσα από μια αξέχαστη εκδήλωση.